Η Ελλάδα φημίζεται για τις γάτες της. Δυστυχώς υπάρχει μεγάλος αριθμός αδέσποτου ζωικού πληθυσμού. Οι γατούλες είναι χαρούμενες, οι άνθρωποι τις ταΐζουν, αλλά μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα. Μπορούμε να βρούμε μια λύση. Let's be smart. Επιτυχής διαχείριση των δικαιωμάτων των ζώων σήμερα. Η Let's be smart μετατρέπει κοινοτικούς χώρους σε ονειρεμένα καταφύγια για τους χνουδωτούς φίλους μας με τις εκπληκτικές προσεγμένες αλλά και άνετες smart αυλές μας. Φανταστείτε αυτό. Χαρούμενα, υγιή αδέσποτα ζώα που χουχουλιάζουν σε ένα φιλόξενο κατάλληλο για αυτά σπιτάκι, μασουλώντας νόστιμες λιχουδιές και ζώντας μια υπέροχη ζωή. Ευημερούσες κοινότητες ενωμένες για έναν κοινό σκοπό, με τον πόνους της ασφάλειας που μας χαρίζουν οι γατούλες εφόσον βοηθούν από φυσικού τους τον έλεγχο των παρασίτων. Τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε στηρώσει, εμβολιάσει και τοποθετήσει μικροτσίπ σε εκατοντάδες ζώα για να βοηθήσουμε στην εξασφάλιση βιώσιμων λύσεων. Χάρη στην υποστήριξη του υπέροχου ελληνικού λαού, των προοδευτικών δήμων αλλά και των αφοσιωμένων δημάρχων, έχουμε δημιουργήσει ένα καταφύγιο ζώων, ένα κέντρο φιλοξενίας ζώων και έχουμε εγκαταστήσει 53 smart αυλές μέχρι σήμερα, δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο ισχυρές κοινότητες. Δεν είναι καταπληκτικό? Και έχουμε καταφέρει να βρούμε παντοτινά σπίτια για εκατοντάδες χνουδωτούς φίλους. Εργαζόμαστε συνεχώς για τη δημιουργία του τέλειου καταλύματος για τα αδέσποτα, παρέχοντάς τους κουβέρτες, ποιοτική τροφή, φρέσκο νερό, αλλά και ένα καθαρό και υγιεινό περιβάλλον. Γιατί οι χαρούμενες γάτες οδηγούν σε χαρούμενους ανθρώπους, οι χαρούμενοι άνθρωποι οδηγούν σε μια ευτυχισμένη κοινότητα και μια ευτυχισμένη κοινότητα, λοιπόν, αυτή είναι απλώς μια συνταγή για έναν καλύτερο κόσμο. Ποιος δεν θα το ήθελε? Η Let's Be Smart σε χρειάζεται να συμμετάσχει στην επανάσταση για τους τετράποδους φίλους μας. Να πώς μπορείς να γίνεις ήρωας. Εμπλουτίστε μας με τους πόρους για να δημιουργήσουμε περισσότερες smart αυλές. Οι δήμοι μπορούν να τις τοποθετήσουν σε πάρκα και οι επιχειρήσεις κοντά στα καταστήματά τους. Είναι μια λύση χαμηλού κόστους, υψηλών προδιαγραφών με σημαντικά αποτελέσματα. Κάθε νιαούρισμα μετράει. Η επένδυση σε μια smart αυλή σημαίνει ενίσχυση της αίσθησης της κοινότητας, της ευθύνης και ενός πιο καλού κόσμου για όλους μας. Γίνε μέλος στην κοινότητά μας και διάδωσε το μήνυμα. Αυτό είναι όλο. Είναι τόσο εύκολο σαν το άνοιγμα μιας κονσέρβας τόνου. Απλώς παρακίνησε την κοινότητά σου για να μας βοηθήσετε να προσφέρουμε υπεύθυνη φροντίδα. Παρέχουμε τα εργαλεία, άνετα σπιτάκια για γάτες και πλήρη καθοδήγηση από τους ειδικούς. Όλοι υποφελούνται, από τις τρυφερές γατούλες μέχρι τους ευτυχισμένους ανθρώπους. Είναι μια κατάσταση στην οποία όλοι κερδίζουν. Επικοινώνησε με την οργάνωση Let's Be Smart σήμερα. Επισκέψου τον ιστότοπό μας για να μάθεις περισσότερα σχετικά με το πώς μπορείς να μας βοηθήσεις να δημιουργήσουμε περισσότερες υπέροχες αλλά και ενωμένες κοινότητες. Προστατεύουμε τα αδέσποτα ζώα μέσω μιας smart αυλής τη φορά.